Γερά! Με τσαμπούκα! Πάμε! Να σε δει Κικίτσο, να σου πω εγώ πάμε. Και ο Μητσάκος! Και ο Μητσάκος! Απίστευτο, δεν υπάρχει. Πάμε Γερά! Δώσε! Πάμε! 5, 4, 3, 2, 1! Go, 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 go! Έφυγε ο γκάγκστερ! Απίστευτο! Απίστευτο! Ναι ρε γκάγκστερ! Πάμε γκάγκστερ! Ναι ρε γκάγκστερ! Εδώ ο Μίτσος, Ο γκάγκστερ! ο τέταρτος κατά σειρά, ο Φώτης, ο τρίτος.